Λοιπόν, επανερχόμαστε και θέλω να πάμε στον κύριο Βερνίκο στο ξεκίνημα να δούμε. Κύριε Βερνίκο, είπε χθες ο κύριος Τουρνάρας ότι το ταξίδι αρχίζει τώρα και αναρωτιέμαι ποιοι θα είναι οι επιβάτες και σε ποια θέση θα ταξιδεύει ο καθένας και σε τι βαθμό είναι δυνατόν να γίνουν συμμέτοχοι οι Έλληνες πολίτες σε αυτή την προσπάθεια της ανάκαμψης που επιχειρεί να ξεκινήσει τώρα η κυβέρνηση. Να είστε καλά για την ωραία ερώτηση που μου κάνετε. Εγώ νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία να περάσω το δικό μου μήνυμα, το οποίο είναι ότι σήμερα που είναι μια ευχάριστη μέρα που θα μας δώσουν τα χρήματα, να είναι και μια μέρα που να αλλάξουμε μυαλά. Για μένα αυτό σημαίνει ότι πρέπει να γίνουμε μια χώρα που να συνειδητοποιήσουμε ότι το κυριότερο πράγμα είναι η εμπιστοσύνη για επενδύσεις. Αν δεν υπάρχει εμπιστοσύνη για επενδύσεις, δεν θα μπορέσουμε να αντιστρέψουμε την κατάσταση. Και πώς θα υπάρξει εμπιστοσύνη? Τις επόμενες μέρες θα γίνει ένα brand fair, να το πω έτσι. Από τη μια πλευρά να περάσουμε μια αισιοδοξία στην κοινωνία ότι κάτι πρέπει να γίνει, και από την άλλη όλες οι αγκυλώσεις που έχουμε παραδοσιακά, που ξεκινάει από μια νοοτροπία του Έλληνα να πεθάνει η κατσίκα του γείτονα, μέχρι ένα πολιτικό προσωπικό το οποίο δεν ξέρει πώς λειτουργεί η οικονομία. Αισθάνομαι ότι ζούμε μια κρίση πάρα πολύ βαθιά. Έχουμε μια πρωτόγνωρη ανεργία και ένας από τους λόγους είναι ότι παίρνονται πάρα πολλά μέτρα χωρίς να έχουμε συνέστηση. Ένας στους 4 Έλληνες είναι άνεργος. Ακριβώς, έτσι, το 55,6% των νέων. Πολλές αποφάσεις που παίρνονται μέσα από έναν εγκλωβισμό, μέσα από έναν πανικό, τα οποία έχουν σαν αποτέλεσμα να αυξάνει η ανεργία. Και αυτό δεν έχει σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε με αυτό που λέγεται. Αυτό που θέλω όμως από εσάς είναι να μου πείτε πώς θα αλλάξει αυτό το περιβάλλον που θα αλλάξει εάν αλλάξουμε εμείς σαν οτροπία και κυρίως η ηγεσία μας συνειδητοποιήσει ότι πρέπει να δημιουργήσει ένα κλίμα εμπιστοσύνης για την οικονομία. Και για μένα εμπιστοσύνη σημαίνει εμπιστοσύνη για επενδύσεις, που σημαίνει ότι αν υπάρχει εμπιστοσύνη και τουρίστες θα έρθουν και θα αυξηθεί η κυκλοφορία του χρήματος και θα μπορέσουμε γενικά να ελπίσουμε ότι... Ο Έλληνας πολίτης που μας ακούει τώρα λέει, εγώ δηλαδή πώς θα συμβάλλω για να δημιουργηθεί εμπιστοσύνη στις επενδύσεις? Θα συμβάλλει απαιτώντας μια πιο αποτελεσματική δημόσια διοίκηση, απαιτώντας από το πολιτικό προσωπικό να είναι πολύ πιο αποτελεσματικό και να ανοίξει, να μην είναι ένα κλειστό ιερατείο που παίρνει τις αποφάσεις, να ενσωματώσει και ανθρώπους της παραγωγής και της δράσης, που δεν τους έχει κατά κάποιο τρόπο αποκλεισμένους από τα κέντρα λήψης αποφάσεων. Θεωρείτε δηλαδή ότι πρέπει να μπουν στην κυβέρνηση κάποια νέα πρόσωπα από κόσμο ενδεχομένως επιχειρηματικό κτλ? Έχω δει πρόσφατα συνεντεύξεις σε αυτή την κατεύθυνση. Βεβαίως, γιατί είναι γνωστό ότι από όλα τα κέντρα λήψης αποφάσεων άνθρωποι οι οποίοι παράγουν και δρούν δεν συμμετέχουν. Κανένας, παραδείγματος χάρη, από αυτούς που παίρνουν αποφάσεις δεν έχει μια δουλειά, να έχει 50 εργαζόμενους, να πληρώνει οίκα, να πληρώνει φόρους. Δεν το ξέρουν αυτό το πράγμα, δεν το καταλαβαίνουν. Και δεν έχουν μάθει τι πάει να πει, παίρνουν αποφάσεις γρήγορα, δεν έχουν μάθει πώς λειτουργεί. Ακόμα και πολλοί από αυτούς έχουν και έλλειμμα ηγετικό και διοικητικό. Δεν ξέρουν πώς να διοικήσουν τους ανθρώπους. Πάντως δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι ένας καλός επιχειρηματίας γίνεται και ένας σωστός πολιτικός, κύριε Βερνίκο. Δεν είναι αυτονόητο. Γιατί το λέτε σαν κάτι αυτονόητο, ενώ δεν είναι. Βεβαίως. Πρέπει να ψάχνουμε να βρούμε τους ανθρώπους οι οποίοι και να έχουν μια επιτυχία σαν επαγγελματίες, να έχουν και μια πολιτική επάρκεια. Δεν μπορείς, αν δεν πάει να πει αυτονόητα. Η δική σας η περίπτωση ήταν πολύ ιδιαίτερη, διότι μπήκατε στο Υπουργείο Ναυτιλίας για πάρα πολύ. Και βγήκατε για πάρα πολύ βραχή χρονικό διάστημα. Καλά το κάνετε. Το ζήτημα είναι να βρουν καμιά δεκαριά άλλους. Ναι, αλλά θέλω να εστιαστώ, μια που είμαστε τώρα και σας έχουμε σήμερα μετά από πολύ καιρό έτσι για να τα πούμε. Έχετε κάνει και μια δήλωση και έχετε πει, επειδή το λέτε τώρα γιατί πρέπει να μπουν επιχειρηματίες και επιτυχημένοι άνθρωποι της αγοράς μέσα στην πολιτική, έχετε κάνει μια δήλωση και έχετε πει ότι εσείς θα χρειαζόταν μια εβδομάδα για να διεκπεραιώσετε το νομοσχέδιο για το θαλάσσιο τουρισμό. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι είναι άλλος ο τρόπος που λειτουργεί ένας άνθρωπος της δράσης και των επιχειρήσεων που ξέρει ένα θέμα, από κάποιον προσπαθεί να το καταλάβει, συνήθως απλώνει τον τραχανά, μετά έχει δυσκολία να το μαζέψει, μπερδεύεται ανάμεσα στις υπηρεσίες και στις πολλές απόψεις που ακούει. Πάντως και εσείς με τις ίδιες υπηρεσίες θα είχατε να συνεργαστείτε, κύριε Βερνίκο, εσείς ή οποιοδήποτε επιχειρηματίας. Με την άφηξή σας δηλαδή σε ένα Υπουργείο, δεν θα άλλαζε αυτόματα ο κρατικός μηχανισμός. Τι θεωρείτε ότι θα ήταν πιο αποτελεσματικό? Ο τρόπος θα ήταν πιο αποτελεσματικό? Εντάξει, εγώ έχω την άποψη. Εγώ τυχαίνει το συγκεκριμένο Υπουργείο να το ξέρω, μπαινόβγαινα στους διαδρόμους, αν θέλετε, και στο κτίριο, ξέρω πρόσωπα, ξέρω ποιοι υπηρεσιακοί παράγοντες είναι αποτελεσματικοί και μπορούν να λειτουργήσουν, ξέρεις το θέμα, ξέρεις τους φορείς, είναι πολύ πιο εύκολο να προχωρήσει, αν έχεις και τον αντίστοιχο χαρακτήρα. Αυτό δεν το λέω για να. Δεν με ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή να απαξιώσω κανέναν σε προσωπικό επίπεδο. Απλώς περνάω ένα μήνυμα ότι πέρα από υπουργούς, ακόμα και στα επιτελεία των κομμάτων, στα εκτελεστικά γραφεία, στα πολιτικά γραφεία, δεν συμμετέχουν άνθρωποι οι οποίοι ξέρουν πώς λειτουργεί η οικονομία. Εδώ είναι σαν να δεις μια μάχη χωρίς στρατηγούς.
Πώς να το κάνουμε? Δηλαδή, ο πολιτικός θέλει να κάνει και το στρατηγό, θέλει να κάνει και το. Κατανοητή η θέση. Κύριε Χρυσόγελο, επειδή λέει ο κύριος Βερνίκος για τις επενδύσεις, υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση κάθε φορά για το κατά πόσον οι δυνάμεις της οικολογίας στέκονται θετικά απέναντι στις επενδύσεις ή βάζουν διάφορα προσκόμματα σχετιζόμενα με την προστασία του περιβάλλοντος, τα οποία εμποδίζουν να γίνουν πολύ σημαντικές επενδύσεις. Θέλω λίγο να έρθουμε σε αυτό, γιατί είναι, ξέρετε, μια κριτική που ασκείται πολλές φορές στους οικολόγους, παρά το γεγονός ότι ο πολύς κόσμος βλέπει, νομίζω, με θετικό τρόπο το κίνημα το δικό σας. Ναι, νομίζω όμως ότι εμείς διατυπώνουμε μια συγκεκριμένη πρόταση για την οικονομία. Δηλαδή, η κρίση δεν μπορεί να είναι ευκαιρία για να επιστρέψουμε σε ένα μοντέλο οικονομίας και ανάπτυξης, το οποίο ήταν της δεκαετίας του 60. Εγώ είμαι λίγο ανήσυχος όταν ακούω ότι την πολιτική πρέπει να την κάνουν οι επαγγελματίες. Με ποια είναι οι επαγγελματίες, οι επιχειρηματίες? Ναι. Γιατί η πολιτική απαιτεί πολιτικές προτάσεις. Προφανώς πρέπει να υπάρχει πολιτικός διάλογος. Αλλά είδαμε την περίπτωση του Μπερλουσκόνη, που ήταν ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας στα μέσα ενημέρωσης και μετέφερε το μοντέλο αυτό στην εξουσία. Όμως αυτό κατέστρεψε την Ιταλία και άλλες τέτοιες περιπτώσεις. Μην λέμε τώρα ότι μια επαγγελματική ομάδα πρέπει να λειτουργήσει έτσι την πολιτική. Πρέπει η πολιτική. Νίκο είμαστε φίλοι. Ναι, ναι. Μέσα σε όλους ψάχνεις, δεν ψάχνεις να πάμε από τον άκρο στο άλλο. Εγώ νομίζω ότι το μοντέλο είναι διαβούλευση, σοβαρός πολιτικός διάλογος, να διαμορφώνουμε πολιτικές προτάσεις. Και προφανώς. Ναι, αλλά ξέρετε, η διαβούλευση. Είμαστε όλοι υπέρ της διαβούλευσης και εγώ πρώτος από όλους θα σας πω μπράβο και ναι, έτσι είναι. Αλλά η διαβούλευση θέλει καιρό και εδώ τα πράγματα τρέχουν. Και χρειάζονται και κάποιες αποφάσεις οι οποίες θα φέρουν αποτέλεσμα γρήγορα. Ναι, διότι δεν υπάρχει και χρόνος άλλος. Και διαβούλευση στην Βουλή. Διαβουλευόμαστε εδώ και χρόνια θεωρητικώς. Δεν ξέρω τι διαβούλευση κάνουμε. Επειδή είμαι σε Ευρωκοινοβούλιο, πραγματικά υπάρχει διαβούλευση η οποία φέρνει αποτέλεσμα. Δεν είναι πάντα ότι παίρνουμε μια απόφαση σήμερα. Δεν είναι και σούπερ αποτελεσματική η Ευρώπη πάντως. Μην την επικαλείστε σαν κάτι που είναι. Αποτελεσματική είναι γιατί η διαβούλευση οδηγεί σε ένα αποτέλεσμα. Ναι. Αυτά που γίνονται στην Ελλάδα, δηλαδή μία μέρα φέρουμε ένα νομοσχέδιο και την επόμενη μέρα ψηφίζεται, αυτό δεν είναι σοβαρή πολιτική. Έτσι. Τώρα, για να μιλήσουμε για την οικονομία, πράγματι πρέπει, για να αντιμετωπίσουμε την κρίση, πρέπει να περάσουμε σε μια αναζωογόνηση οικονομίας. Αλλά όχι με επιστροφή της στο παρελθόν, δηλαδή να πάμε σε ένα μοντέλο που θα καταπατιέται το περιβάλλον, θα διαλύσουμε τα κοινωνικά δικαιώματα, αυτά που αγωνιστήκαμε για πολλά χρόνια, για να πούμε ότι θα αναπτυχθεί η οικονομία. Υπάρχει μια άλλη οικονομία που είναι, κατά την άποψή μας, πιο πράσινη και κοινωνικά υπεύθυνη, και πάνω σε αυτή πρέπει να χτίσουμε, πάνω σε αυτή πρέπει να γίνουν επενδύσεις. Και αυτό προϋποθέτει να πάμε να κινηθούμε προς το μέλλον, όχι προς το παρελθόν. Και εκεί πέρα υπάρχει ένας τεράστιος τομέας. Κοιτάξτε, η προστασία του περιβάλλοντος δημιουργεί θέσεις εργασίας. Οι πράσινοι τομείς της οικονομίας δημιουργούν θέσεις εργασίας. Αλλά αυτό πρέπει να γίνει με τρόπο που να είναι κοινωνικά συμβατός. Πάντως να πω ότι συμφωνώ πολύ με τον Νίκο με όλα αυτά που λέει. Εντάξει, δεν υπάρχει απολύτως. Λέμε επιχειρηματικότητα, προστασία του περιβάλλοντος με κοινωνική ευαισθησία. Να ρωτήσω κάτι άλλο που ενδεχομένως και ο κύριος Βερνίκος θα έχει άποψη, γιατί είναι ευαισθητοποιημένος μέσω της Greenpeace και για το περιβάλλον έχουμε δει πολλές δράσεις του. Για το κομμάτι των υδρογονανθράκων και όλα αυτά που συζητιούνται τώρα για τα τεράστια αποθέματα που συζητούνται για την Κρήτη, ποια είναι η θέση και των οικολόγων? Εγώ προσωπικά είμαι αντίθετος. Γιατί η Ελλάδα έχει ανάγκη αυτή τη στιγμή και αυτό μόνο και σαν σενάριο ακούγεται σαν μια ελπίδα για το μέλλον. Είμαι αντίθετος για τις έρευνες σε ορυκτό καυσίμο στο Αιγαίο. Είμαι αντίθετος. Για το μόνο που έχω μια κατανόηση είναι για το φυσικό αέριο νοτίως της Κρήτης. Γιατί θεωρώ ότι είναι ένα πολύ ευαίσθητο οικοσύστημα. Θεωρητικά είμαι και κατά των ορυκτών καυσίμων. Είμαι υπέρ των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Πιστεύω ότι δημιουργείται ένας μύθος και μια υπεραισιοδοξία γύρω από αυτό το πράγμα, ότι η ζημιά που μπορεί να γίνει είναι πολύ μεγαλύτερη από οποιοδήποτε. Αν η Ελλάδα έχει αυτό το πλούτο, να μην τον εκμεταλλευτεί? Κοιτάξτε, τώρα αυτό ανοίγεται ένα άλλο θέμα. Εγώ σας δω σαν κοσμοθεωρία. Είμαι αντίθετος με το καύσιμα. Είναι μεγάλο θέμα, γιατί μια χώρα η οποία βρίσκεται στην κατάσταση που βρίσκεται σήμερα την οικονομική, να πούμε στους πολίτες τώρα ότι αν έχει τέτοιο πλούτο δεν θα πρέπει να τον αξιοποιήσει. Εμείς πρέπει να δώσουμε έμφαση στο να κάνουμε ένα οργανωμένο κράτος, να δημιουργήσουμε εμπιστοσύνη με τους πολίτες και να έχουμε ένα φιλοπαιδευτικό κλίμα. Το να οραματιζόμαστε ότι επειδή έχουμε ορυκτά καύσιμα. Συζητάτε ότι αυτό μπορεί να επιφέρει μια οικολογική καταστροφή, για να καταλάβουμε? Όχι, συζητάω ότι είναι λάθος κατεύθυνση συνολικά. Και να περάσω ένα καλό μήνυμα για τον τουρισμό, ότι ελπίζουμε το 2013 να είναι ένα καλό έτος για τον τουρισμό. Μακάρι, από το στόμα σας και στο Θεού ταυτή. Και θέλουμε να ανανεώσουμε το ραντεβού μας, και με την ευκαιρία να δώσουμε και το ταξίδι μας εμείς, μια και λέμε για τον τουρισμό. Το τουριστικό πόρταλ www.3days.gr προσφέρει 3 διανυκτερεύσεις με πρωινό στο Ξενώνα Βαλεντίνη στο Καρπενήσι. Στείλτε το μήνυμά σας κενό στο 54, μη γάμα κενό στο 54160
για να λάβετε μέρος. Και πριν σας χαιρετήσουμε να δούμε και το σποτάκι για την καινοτομία. Το βρήκαμε, κύριε Λέτζα. Λειτουργεί αυτή η εκπομπή, όλα τα βρίσκει. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν το σποτάκι σήμερα και αύριο λοιπόν το συνέδριο.